Πρώτα απ' όλα να ευχαριστήσω όλους εσάς που είσαστε σήμερα μαζί μας. Και το Πνευματικό Κέντρο που είχε την τόλμη και την ευαισθησία να στεγάσει και να στηρίξει μια βραδιά σαν αυτή, ποιητική βραδιά, αφιερωμένη στον Ελίτη. Αντί οποιασδήποτε άλλης εισαγωγής στον ποιητικό λόγο που θα ακολουθήσει, θα ήθελα να σας διαβάσω μερικά λόγια του ίδιου του ποιητή, τα οποία περιλαμβάνονται σε ένα κομμάτι με τίτλο «Η μέθοδος του Άρα», δημοσιευμένο στο Εν Λευκό, αλλά προδημοσιευμένο το 1986 στο περιοδικό Χάρτης. Μνημονεύω τη χρονιά για να επισημάνω την διαχρονικότητα, τη ζωντάνια και την επικαιρότητα, αν θέλετε, των λόγων του ποιητή. Μπαίνοντας ο 20ος αιώνας, στο τελευταίο του τέταρτο, αισθάνομαι άστεγος και περιττός. Όλα είναι κατηλημένα, ως και τ' άστρα. Οι άνθρωποι έχουν απαλλαγεί από κάθε παιδεία, όπως την εποχή του Τσέγκις Χάν, και δεν ερωτεύονται ούτε κατ' Πρωθυπουργοί συναλλάσσονται με προσωπιδοφόρους. Ποικίλες ομάδες καταλαμβάνουν αεροπλάνα και συλλαμβάνουν ομήρους, ενώ οι κολεγιόπαιδες λύνουν εκπληκτικές εξισώσεις με μια ευκολία που είναι να απορείς. Συν, πλην, δια, επί, άρα. Το μυστικό στη ζωή αυτή φαίνεται δεν είναι αν είσαι δούλος ή όχι, καθόλου. Είναι να οδηγείσαι με συνέπεια σε κάποιο άρα και να έχεις έτοιμη την απάντηση. Πολύ ωραία. Μπροστά όμως σε μια φράση ποιητική, για ποιο λόγο αυτό το άρα στο μόνοι. Το μυαλό μας κάνει με άνδρους απίθανους, προκειμένου στο μέλλον να σταδιοδρομήσει στα εργαστήρια, στους ηλεκτρονικούς εγκεφάλους, οπουδήποτε ως φρένεται όφελος χειροπιαστό. Προκειμένου όμως να καταλήξει σε μια συνειδητοποίηση του είναι, παραμένει στην πρώτη δημοτικού. Γιατί? Λευκό βουνάκι, πρόβατα κινούμενο βελάζει. Άρα, μηδέν ο μαθητής. Ο ήλιος κυκλοδίωκτος ως αράχνη με δίπλωνεν. Άρα, κενό. Το διδακτικό προσωπικό των λυκείων και των πανεπιστημίων είναι σε θέση να μας πληροφορήσει με πάσα ανακρίβεια ποιες και πόσες παραλλαγές από κάθε στίχο του Σολομού υπάρχουν. Να μας πει όμως για ποιο λόγο συνιστά ποίηση της αυγής στον δροσάτο ύστερο αστέρι, ποτέ. Ούτε θα ήταν δυνατόν. Κι όμως κάποιο άλλο άρα θα πρέπει να υπάρχει. Κάπου εκεί κατά το μέρος του μυστηρίου ή κατά το μέρος της πολιτικής ή και τα δύο μαζί. Ο ημνιοχεύων την των κινουμένων πνοήν. Αλήθεια, εδώ που πάει το άρα. Πολύ φοβούμαι στο α του κεντάβρου. Και είναι άδικο. Δεν επιτρέπεται να παραμένει ο άνθρωπος πάνω σε αυτή τη γη με τα 4. Τα υλικά του αγαθά που αένα εκμηδενίζονται συν την καταναλώσει και πώς να γίνει αλλιώς, τον καταδικάζουν ουσιαστικά σε ισόβια. Γραφείο, αυτοκίνητο, κρεβάτι, αποχωρητήριο, φέρετρο. Κι όμως, γι' αυτά παθαίνεται και σκοτώνεται μια ολόκληρη ζωή. Πόσο ευπρόσδεκτος λοιπόν θα ήταν εδώ ένας λιγάκι λοξός, που θα πιάνε από την άλλη άκρη το πρόβλημα και θα σας έλεγε χωρίς ενδιασμούς. Εθιστείτε με την ιδέα ότι η πραγματικότητα είναι μια ωραία γυναίκα που σας προσφέρεται και δράσετε. Μην διστάσετε να εκλάβετε τα μαλλιά της για σύννεφα και τη λύπη της για σιγανόφωνο τραγούδι. Η πόρτα τότε μπορεί να ανοίξει και το σύννεφο να περάσει μέσα. Οπότε βέβαια θα ρωτήσει και ο άλλος, και το κέρδος ποιο είναι? Απάντηση. Όλα και τίποτα. Είναι η μυστική κίνηση των πραγμάτων.
κάτι που διπλασιάζει την ικανότητά σου να αντιλαμβάνεσαι τη ζωή και που αποτελεί μια πρόσβαση στο πραγματικό νόημα της ελευθερίας. Επειδή, να το πούμε και αυτό, ελευθερία δεν είναι να κινείσαι ανεμπόδιστα στο πεδίο που σου έχει δοθεί. Να διευρύνεις αυτό το πεδίο και δει κατά τη διάσταση της αναλογίας των αισθήσεων, διαθέτοντας καινούριες μονάδες για τη μέτρηση του κόσμου. Ένα ριάκι δεν είναι απλώς λίγο νερό που κατρακυλάει το κατήφορο. Είναι η λαλούσα και εύχαρης υποδήλωση της παιδικής ηλικίας των πραγμάτων. Λίγοι ξεροί τριμμένοι στα δάχτυλα μέντα σε πάει ολόησια στη σκέψη των ιώνων. Τα χάδια σου είναι η μετάθεση μιας απαλής μουσικής με όλα τα αντάντε και τα αλέγκρο της πάνω στην επιδερμίδα. Και εκείνο το φυτό αντικρύ που διαιρεί άνισα πλέον σωστά το χώρο είναι η αόρατη γεωμετρία που διέπει στο βάθος ολάκερη την οικουμένη. Να. Αυτή είναι μια ελευθερία πραγματική που έχει τη δύναμη τη γενική να αναστέλει όλες τις επιμέρους αναστολές και να σε κάνει κάθε φορά που τρως μια συναγρίδα ψητή να τρως και από λίγο αιγαίο. Με αντίς λεμόνι 2-3 οξύς στίχους του αρχίλογου. Υπερβολές? Δεν νομίζω. Μάλλον ακριβολογίες. Μια ανθρωπότητα που δεν βρίσκει τον τρόπο να ξαναφτιάξει τον κόσμο γύρω της, βρίσκει τον τρόπο να γεράσει και πολύ γρήγορα μάλιστα. Ποιητικά μόνον εκεί, στα αλήθεια, ο άνθρωπος τη γη σε τούτη.
Στην αρχή το φως και η ώρα η πρώτη που τα χείλη ακόμη στον πυλό δοκιμάζουν τα πράγματα του κόσμου. Πανωρέα στον ύπνο της άπλωσε και η θάλασσα γάζεσε θέρος στις αλεύκαντες. Εκεί, μόνος, αντίκρισα τον κόσμο, κλαίγοντας γοερά. Η ψυχή μου ζητούσε σηματορό και κήρυκα. Ήταν ο ήλιος με τον άξονά του μέσα μου, πολυάχτιδος όλος που καλούσε. Και αυτός αλήθεια που ήμουνα, ο πολλούς αιώνες πριν, ο ακόμη χλωρός μες στη φωτιά, ο άκοπος από τον ουρανό. Ένιωσα, ήρθε και έσκυψε πάνω από το λίκνο μου, ίδια η μνήμη γινάμενη παρόν. Τη φωνή πήρε των δέντρων των κυμάτων. Εντολή σου, είπε, αυτός ο κόσμος. Και γραμμένος μες στα σπλάχνα σου είναι. Διάβασε και προσπάθησε και πολέμησε, είπε. Ο καθής και τα όπλα του, είπε. Και τα χέρια του άπλωσε όπως κάνει νέος δόκιμος θεός, για να πλάσει μαζί αλγιδόνα και φροσύνη. Η γραμμή του ορίζοντα έλαμψε, ορατή και πυκνή και αδιαπέραστη. Αυτός ο κόσμος, ο μικρός, ο Μέρας. Και αυτός αλήθεια που ήμουνα, ο πολλούς αιώνες πριν, ο ακόμη χλωρός μες στη φωτιά, ο αχυροποίητος με το δάχτυλο έσυρε τις μακρινές γραμμές, ανεβαίνοντας κάποτε ψηλά με οξύτητα και φορές πιο χαμηλά,
Οι καμπύλες αρπαλές μία μέσα στην άλλη, στεριές μεγάλες που ένιωσαν να μυρίζουνε χώμα όπως η νόηση. Ύστερα πιο νοχελικά, οι λόφοι, οι κατοφέρειες, άλλοτε και το χέρι αργό σε ανάπαυση, τα λαγκάδια, οι κάμποι, κι άξαφνα πάλι βραχιάγριοι και γυμνοί, δυνατές πολύ παρομήσεις. Μια στιγμή που αισθάθηκε να στοχαστεί κάτι δύσκολο ή κάτι το υψηλό. Ο Όλυμπος, ο ταΐγετος. Κάτι που να σου σταθεί βοηθός και αφού πεθάνεις, είπε. Και στις πέτρες μέσα τράβηξε κλωστές και από τα σπλάχνα της γης ανέβασε σχιστόλιθο. Ένα γύρο σε όλη την πλαγιά, τα πλατιά στερέωσε σκαλοπάτια. Εκεί, μόνος, απίθωσε, κρίνες, λευκές, μαρμάρινες, μήλους ανέμων, τρούλους, ρόδινους μικρούς και ψηλούς, διάτριτους περιστεριώνες. Αρετή, με τις 4 ορθές γωνίες. Και επειδή συλλογίστηκαν, ωραία που είναι στην αγκαλιά ο ένας του άλλου, γέμισαν έρωτα οι μεγάλες γούρνες. Σαν να μην ήταν στον κόσμο πειρασμός κανένας και να μην είχαν γίνει ακόμη τα μαχαίρια. Η ειρήνη θέλει δύναμη να την αντέξεις, είπε. Αυτός ο κόσμος, ο μικρός, ο μέγας. Αλλά πριν ακούσω αγέρα η μουσική που κινούσα σε ξάγναν τον αυγό, πάλευα τα σεντόνια. Ήταν αυτό που γύρευα και αθώο και ριγυλό σαν αμπελώνας και βαθύ και αχάραγο σαν η άλλη όψη του ουρανού. Κάτι λίγο ψυχής μέσα στην άργυλο. Τότε, είπε, και γεννήθηκε η θάλασσα. Και είδα και θαύμασα. Και στη μέση της έσπηρε κόσμους μικρούς, κατ' εικόνα και ομοίωσή μου. Ήπη πέτρινη με τυχέτη ορθή και γαλήνη αμφορής και υποξέρις δελφινιών γάχες. Ήλιος, η Σίκινος, η Σέριφος, η Μήλος, κάθε λέξη και από ένα χελιδόνι και πολλά τα λιόδεδρα και πολλά τα τζιτζίκια, αλλά λίγο το νερό για να το έχεις Θεό και να κατέχεις τι σημαίνει ο λόγος του. Και το δέντρο μονάχο του χωρίς κοπάδι για να το κάνεις φίλο σου και να γνωρίζεις τα ακριβό του το όνομα. Φτενό στα πόδια σου το χώμα για να μην έχεις που να πλώσεις ρίζα και να τραβάς του βάθους όλο ένα. Και πλατής επάνω ο ουρανός για να διαβάζεις μόνος σου την απεραντοσύνη. Αυτός ο κόσμος, ο μικρός, ο μέγας. Και τον κόσμο αυτόν ανάγκη να τον βλέπεις και να τον λαβαίνεις, είπε. Κοίταξε.
Τα μάτια μου έριξαν τη σπορά γρηγορότερα τρέχοντας και από βροχή τα χιλιάδες απάτητα στρέμματα. Σπίθες ρίζα μες στο σκότος πιάνοντας και νερών άψατλων πίδακες. Η σιγή που εκχέρσωνα για να αποθέσω γόνους φθόγκων και χρησμών φύτρα χρυσά. Το ξινάρι ακόμη μες στα χέρια μου, να το σπαράγγινα ο ρυθιός, ο στίφνος και το μάραθο. Οι κρυφές συλλαβές, όπου πάσχιζα την ταυτότητά μου να αρθρώσω. Έβγε, μου είπε, και ανάγνωση γνωρίζεις. Και πολλά μέλη να μάθεις, αν το ασήμαντο εμβαθύνεις. Και ο λόγος του χάθηκε σαν ευωδιά. Η ώρα 9 χτύπησε πέρδικα τη βαθιά καρδιά της εφωνίας. Αλληλέγγυα στάθηκαν τα σπίτια και μικρά και τετράγωνα, με καμάρα λευκή και λουλακή πορτόφυλλο. Κάτω από την κλιματαριά, ώρες εκυρέμβασα με μικρά τιτιβίσματα, κοασμούς, τρισμούς, το μακρινό κουκούρισμα. Ήταν και ο Μπόμπυρας εκεί, και το αλογάκι που λένε, της Παναγίας. Αυτός ο κόσμος, ο μικρός, ο Μέγας. Ύστερα και το φλίσβο ενόησα και το μακρύ ατελείωτο ψήθυρο των δέντρων. Είδα πάνω στο μόλο αραδιασμένα τα κόκκινα σταμιά και πιο σημά στο ξύλινο παραθυρόφυλλο, εκεί που κοιμόμουνα με τον απλάι, λάλησε πιο δυνατά ο βοριάς. Και είδα κόρες όμορφες και γυμνές και λύες σαν το βότσαλο, με το λίγο μαύρο στις κόχες των μυρών, να αφήσουν όρθιες μέσα στην κοχύλα λόγια παράξενα, ενιγματικά. Ρώες, Αλάστας, Αϊσάνθα, η Έλτης και μικρές φωνές πουλιών και Ιακίνθων ή άλλα λόγια του Ιουλίου. Ακριβά λόγια, μου είπε. Όρκοι παλαιοί που έσωσε ο καιρός και η σίγουρη ακοή των μακρινών ανέμων. Και σημά στο ξύλινο παραθυρόφυλλο, εκεί που κοιμόμουνα με τον απλάι. Δυνατά στο στήθος μου έσφιξε το μαξιλάρι και τα μάτια μου δάκρυα γιωμάτα. Ήμουν στον 6ο μήνα των ερώτων και στα σπλάχνα μου σάλευε σπόρος ακριβώς. Αυτός ο κόσμος, ο μικρός, ο Μέγας.
Αλλά πρώτα θα δεις την ερημιά και θα της δώσεις το δικό σου νόημα, είπε. Πριν από την καρδιά σου θα είναι αυτή. Και μετά πάλι αυτή θα ακολουθήσει. Τούτο μόνο να ξέρεις. Ό,τι σώσεις μες στην αστραπή, καθαρό στον αιώνα θα διαρκέσει. Και ψηλά πολύ πάνω από τα κύματα έστησε τα χωριά των βράχων. Έζησε τις ακρίδες και τη δίψα και τη δραχιά στις αρμοσιές τους δάχτυλα. Χρόνους τακτούς, όσους η γνώση ορίζει. Στα χαρτιά σκυφτός και στα βιβλία τα πύθμενα, νύχτες και νύχτες, το λευκό αναζήτησα ως την ίστατη ένταση του μαύρου. Την ελπίδα ως τα δάκρυα, τη χαρά ως την άκρα απόγνωση. Εξαρθεί βοήθεια τότε κρίθηκε η στιγμή. Και ο κλήρος έπεσε στις βροχές. Και λαρίσαν όλη μέρα ριάκια. Έτρεξα σαν τρελός. Στις πλαγιές έσχισα σχήνο. Και πολύ μύρτο μες στη φούχτα μου έδωσαν να δαγκάσουνε οι πνοές. Η αγνότητα, είπε, είναι αυτή. Στις πλαγιές το ίδιο και στα σπλάχνα σου. Και τα χέρια του άπλωσε όπως κάνει γέροντας γνωστικός Θεός, για να πλάσει μαζί πυλό και ουρανοσύνη. Υπαρκτή γυναίκα, που είδα και που επόθησα. Η αγνότητα, είπε, είναι αυτή. Και γεμάτος λαχτάρα χάιδεψα το σώμα, φιλιά δόντια με δόντια, ύστερα ένας μες τον άλλο, τρικύμησα, όπως κάβος πάτησα βαθιά. Και τον ήλιο κεφάλι και ερασφόρο να ανεβαίνει αβάδιστος είδα, ο μέγας κρυός. Και αυτός αλήθεια που ήμουνα, ο πολλούς αιώνες πριν, ο ακόμη χλωρός μες στη φωτιά, ο άκοπος από τον ουρανό, ψιθύρισε όταν ρώτησα, τι το καλό, τι το κακό. Ένα σημείο, είπε. Ένα σημείο και σε αυτό πάνω ισορροπείς και υπάρχεις. Και από αυτό πιο πέρα ταραχή και σκότος. Και από αυτό πιο πίσω βρυγμός των αγγέλων. Ένα σημείο. Ένα σημείο και σε αυτό μπορείς απέραντα να προχωρήσεις. Ή αλλιώς τίποτε άλλο δεν υπάρχει πια. Και ο ζυγός που ανοίγοντας τα χέρια μου έμοιαζε να ζυγιάζει το φως και το ένστικτο ήτανε. Αυτός ο κόσμος, ο μικρός, ο μέγας.
Επειδή και οι ώρες γύριζαν όπως οι μέρες με πλατιά με εξεδένια φύλλα στο ρολόι του κήπου, δείχτης ήμουν εγώ. Τρίτη, Τετάρτη, Πέμπτη, ο Ιούνιος, ο Ιούλιος, ο Αύγουστος. Όλα τούτα. Καιρός της αθωότητας. Ο καιρός του σκύμνου και του ροδαμού. Ο πολύ πριν την ανάγκη, μου είπε. Και τον κίνδυνο έσπρωξε με το ένα δάχτυλο. Στην κορφή του κάβου φόρεσε μελανό φρύδι. Και πολύ τότε σφίχθηκε η καρδιά μου. Ήταν το πρώτο τρίξιμο του ξύλου μέσα μου, μιας νυχτός που εσήμωνε ίσως. Η φωνή του Γκιόνι, κάποιου που είχε σκοτωθεί το αίμα γυρίζοντας πάνω στον κόσμο. Είδα πέρα, μακριά, στην άκρη της ψυχής μου, μυστικά να διαβαίνουνε φάρι ψηλή ξωμάχη, στους γκρεμούς τραβερσωμένα κάστρα, τ' άστρο της Τραμουντάνας, την Αγία Μαρίνα με τα δαιμονικά. Και πολύ πιο βαθιά, πίσω από τα κύματα, στο νησί με τους κόλπους των ελαιώνων, μια στιγμή μου εφάνηκε θωρούσα εκείνον που το αίμα του έδωσε να σαρκωθώ, τον τραχή του Αγίου δρόμου να ανεβαίνει, μια φορά ακόμη, μια φορά ακόμη. Αλλά τώρα, είπε, η άλλη σου όψη, ανάγκη να ανέβει στο φως. Και πολύ πριν με το νου μου βάλω η σημάδι φωτιάς, η σχήμα τάφου, τα μεγάλα ετοίμασε κενά στη γη και στο σώμα του ανθρώπου. Το κενό του θανάτου για το βρέφος το ερχόμενο. Το κενό του φωνικού για τη δικαία κρίση. Το κενό της θυσίας για την ίση ανταπόδοση. Το κενό της ψυχής για την ευθύνη του άλλου. Και η νύχτα πανσές παλιάς πριονισμένης από νοσταλγία σελήνης. Διαστάσεις άλλαξα στα πρόσωπα, μοίρασα αλλιώς τα βάρη. Το σκληρό μου σώμα ήταν η άγκυρα κατεβασμένη μέσα στους ανθρώπους. Ποιας φυλής ανύπαρκτης ο γόνος να μου, τότε μόνο ενόησα. Είδα μέσα στα σπίτια σαν να μην ήταν τύχη, με το λίχνο στο χέρι να περνούν γερόντισσες, τα χαράκια στο μέτωπο και στο ταβάνι. Και άλλοι νέοι με το μουστάκι που έζωναν άρματα στη μέση τους αμίλητοι, δύο δάχτυλα πάνω στη λαβή, εδώ και αιώνες. Βλέπεις, είπε, είναι οι άλλοι. Και δεν γίνεται αυτή χωρίς εσένα. Και δεν γίνεται με αυτούς χωρίς εσύ. Βλέπεις, είπε, είναι οι άλλοι. Και ανάγκη πάσα να τους αντικρίσεις. Η μορφή σου, αν θέλεις, ανεξάλληπτη να είναι και να μείνει αυτή. Επειδή πολλοί φορούν το μελανό πουκάμισο και άλλοι μιλούν τη γλώσσα των χειρογρυλίων και είναι οι ομοφάγοι και οι άξεστοι του νερού. Αν αλήθεια κρατήσεις και τους αντικρίσεις, είπε, η ζωή σου θα αποκτήσει αιχμή και θα οδηγήσεις, είπε. Ο καθής και τα όπλα του, είπε. Και αυτός αλήθεια που ήμουνα. Ο πολλούς αιώνες πριν, ο ακόμη χλωρός μες στη φωτιά, ο άκοπος από τον ουρανό, πέρασε μέσα μου, έγινε αυτός που είμαι. Η ώρα 3 της νύχτας λάλησε μακριά πάνω από τα παραπήγματα ο πρώτος πετεινός. Πήρε όψη ο ήλιος. Ο αρχάγγελος ο Αΐ δεξιά μου.
Αυτός εγώ, λοιπόν, και ο κόσμος, ο μικρός, ο μέγας. Οπλασμένος για τις μικρές κόρες και τα νησιά του Αιγαίου, ο εραστής του σκυρτήματος των Ζαρκαδιών και μύστης των φίλων της ελιάς, ο ηλιοπότης και ακριδοκτόνος, ιδού εγώ, καταντικρή του μελανού φορέματος των αποφασισμένων. Λύνει αέρα στα στοιχεία και βροντί προσβάλλει τα βουνά. Μοίρα των αθώων, πάλι μόνη, νάσε, στα στενά. Στα στενά τα χέρια μου άνοιξα, στα στενά τα χέρια μου άδειασα. Κι άλλα πλούτη δεν είδα, κι άλλα πλούτη δεν άκουσα. Παραβρύσες κρύες να τρέχουν, ρόδια, η ζέφυρο, η φιλιά. Ο καθής και τα όπλα του, είπα. Στα στενά τα ρόδια μου θα ανοίξω, στα στενά φρουρούς του ζέφυρους θα στήσω, τα φιλιά τα παλιά θα πωλήσω, που η λαχτάρα μου άγιασε. Λύνει αέρα στα στοιχεία και βροντί προσβάλλει τα βουνά. Μοίρα των αθώων, είσαι η δική μου η μοίρα. Ναοί στο σχήμα του ουρανού και κορίτσια ωραία με το σταφύλι στα δόντια που μας πρέπατε. Πουλιά το βάρος της καρδιάς μας ψηλά μηδενίζοντας και πολύ γαλάζιο που αγαπήσαμε.
Φύγανε, φύγανε. Και στα μάτια μέσα των βυθών ανερμήνευτος έμεινε ο αστερίας. Και στα βάθη μέσα των ματιών ανεπίδωτο έμεινε το ηλιοβασίλεμα. Και των ανθρώπων η φρόνηση έκλεισε τα σύνορα. Τύχησε τις πλευρές του κόσμου και από το μέρος του ουρανού σήκωσε τις 9 επάλξεις. Και στην πλάκα επάνω του βωμού σφαγίασε το σώμα, τους φρουρούς πολλούς έστησε στις εξόδους. Και των ανθρώπων η φρόνηση έκλεισε τα σύνορα. Και βαθιά κάτω από το χώμα συνέφιασε, ανεβάζοντας χαλίκι μαύρο και βροντές η οργή των νεκρών. Και αργά στον άνεμο τρίζοντας, εγυρίσανε πάλι με το στήθος μπροστά, φοβερά των βράχων τα αγάλματα. Κατά πρόσωπό μου εχλέβασαν οι νέοι Αλεξανδρείς. «Ιδέστε», είπαν, «ο αφελής περιηγητής του αιώνος, ο ανέστητος, που όταν όλοι εμείς θρηνούμε, αυτός αγαλιά. Και όταν όλοι πάλι αγαλιούμε, αυτός ανέτεια σκυθροπάζει. Στις γραφιές μας μπροστά προσπερνά και αδιαφορεί και τα σε μας αόρατα μεταυτεί στην πέτρα σοβαρός και μόνος προσέχει. Ο χωρίς φίλον κανένα μήτε οπαδό που εμπιστεύεται μόνο το σώμα του και το μέγα μυστήριο στα αγκαθόφυλλα μέσα του ήλιου αναζητεί. Αυτός είναι ο απόβλητος από τις αγορές του αιώνος. Αυτός, επειδή νου δεν έχει και από ξένα δάκρυα κέρδος δεν βγάνει και στο θάμνο που καίει την αγωνία μας, μοναχά καταδέχεται να ουρεί. Ο αντίχριστος και ανάλγητος δαιμονιστής του αιώνος. Όταν όλοι εμείς πενθούμε, αυτός ηλιοφορεί. Και όταν όλοι σαρκάζουμε, ιδεοφορεί. Και όταν ειρήνη αγγέλουμε, μαχαιροφορεί. Κατά πρόσωπό μου, οι νέοι Αλεξανδρείς εχλέβασαν. Τον άνθρωπο
πουθενά, ποτέ, να μου κρατήσει το χέρι, στη βοή των γκρεμών και στον άστρων των κικαιώνων. Πήραν άλλοι τη γνώση κι άλλοι την ισχύ, το σκοτάδι με κόπο χαράζοντας, και μικρές προσωπίδες τη χαρά και τη θλίψη στη φθαρμένη την όψη αρμόζοντας. Μόνος, όχι εγώ, προσωπίδες δεν άρμοσα. Τη χαρά και τη θλίψη πίσω μου έριξα. Γενναιόδωρα πίσω μου έριξα την ισχύ και τη γνώση. Τις ημέρες μου άθροισα και έμεινα μόνος. Είπαν άλλοι, γιατί? Κι αυτός να κατοικήσει το σπίτι με τις γλάστρες και τη λευκή μνήστη. Άλογα τα πυρά και τα μαύρα μου άναψαν γυνάτι, γυάλες, πιο λευκές ελένες. Γυάλοι, πιο μυστική ναντρία λαχτάρισα, και από εκεί που με εμπόδισαν, ο αόρατος, κάλπασα στους αγρούς τις βροχές να γυρίσω και το αίμα πίσω να πάρω των νεκρών μου των άθαυτων. Είπαν άλλοι, γιατί? Και εκείνος να γνωρίσει, και εκείνος, τη ζωή μέσα στα μάτια του άλλου. Άλλου μάτια δεν είδα. Δεν αντίκρισα παρά δάκρυα μέσα στο κενό που αγκάλιαζα, παραμπόρες μέσα στη γαλήνη που άντεχα. Τις ημέρες μου άθροισα και δεν σε βρήκα, και τα όπλα ζώστηκα και μόνος βγήκα στη βοή των γκρεμών και στον άστρο των κικαιώνα μου. Μόνος κυβέρνησα τη θλίψη μου, μόνος απίκησα τον εγκαταλειμμένο Μάιο, μόνος εκόλποσα τις ευωδιές επάνω στον αγρό με τις αλκιονίδες. Επιροβόλησα την ερημιά με κόκκινο. Είπα, δεν θα είναι η μαχαιριά βαθύτερη από την κραυγή. Και είπα, δεν θα είναι το άδικο τιμιότερο από το αίμα. Το χέρι των σεισμών, το χέρι των λιμών, το χέρι των εχθρών, το χέρι των δικών μου εφρένιασαν, εχάλασαν, ερήμαξαν, αφάνισαν. Μία και δύο και τρεις φορές. Προδόθηκα και απόμεινα στον κάμπο μόνος. Πάρθηκα και πατήθηκα σαν κάστρο μόνος. Το μήνυμα που σήκωνα τ' άντεξα μόνος. Μόνος απέλπισα το θάνατο, μόνος εδάγκωσα μες στον καιρό με δόντια πέτρινα. Μόνος εκκίνησα για το μακρύ ταξίδι, σαν της άλπιγκας μες στους αιθέρες. Ήταν στη δύναμή μου η νέμεση, το ατσάλι και η ατιμία. Είπα, με μόνο το σπαθί του κρύου νερού θα παραβγώ. Και είπα, με μόνο το άσπυλο του νου μου θα χτυπήσω. Στο πείσμα των σεισμών, στο πείσμα των λιμών, στο πείσμα των εχθρών, στο πείσμα των δικών μου. Ανάντησα, κρατήθηκα, ψυχώθηκα, κρατεώθηκα. Μία και δύο και τρεις φορές. Θεμέλιωσα τα σπίτια μου στη μνήμη μόνος. Πήρα και στεφανώθηκα την άλλο μόνος. Το στάρι που ευαγγέλισα το δρέψα μόνος.
Νωρίς εξύπνησα τις ειδονές, νωρίς τη λεύκα μου άναψα. Με το χέρι μπροστά στη θάλασσα προχώρησα, εκεί μόνος την αίσθησα. Φύσηξες και με κύκλωσαν οι τρικυμίες. Ένα-ένα μου πήρες τα πουλιά. Θεέ μου, με φώναζες και πώς να φύγω. Κοίταξα μες στο μέλλον τους μήνες και τα χρόνια που ξανά θα γυρίσουνε χωρίς εμένα. Και δαγκώθηκα τόσο βαθιά που αργά το αίμα μου ένιωσα να αναβλύζει ψηλά και να στάζει από το μέλλον μου. Έσκαψα μες στο χώμα την ώρα που ήμουν ο ένοχος και τρέμοντας εσήκωσα το θύμα στα χέρια μου και του μίλησα τόσο απαλά που αργά τα μάτια του άνοιξαν και σταλάξανε τη δροσιά στο χώμα που ήμουν ο ένοχος. Έριξα το σκοτάδι στο κρεβάτι του έρωτα με του κόσμου τα πράγματα στο νου μου γυμνά και το σπέρμα μου τίναξε τόσο μακριά που αργά οι γυναίκες γύρισαν μες στον ήλιο και πόνεσαν και γεννήσανε πάλι τα ορατά. Θεέ μου, με φώναζες και πώς να φύγω. Νωρίς εξύπνησα τις ειδονές. Νωρίς τη λεύκα μου άναψα. Με το χέρι μπροστά στη θάλασσα προχώρησα. Εκεί μόνος την αίσθησα. Φύσηξες και λαχτάρισαν τα σωθικά μου. Ένα-ένα μου γύρισαν τα πουλιά. Και
Όπου φωνάζω και να βρίσκεστε αδελφοί, όπου και να πατεί το πόδι σας, ανοίξετε μια βρύση, τη δική σας βρύση, του Μαυρογέννη. Καλό το νερό και πέτρινο το χέρι του μεσημεριού, που κρατεί τον ήλιο στην ανοιχτή παλάμη του. Δροσερός ο κρουνός, θα γαλιάσω. Η λαλιά που δεν ξέρει από ψέμα, μεγαλόφωνα το νου μου να παγγείλει. Ευανάγνωστα να γίνουν τα σωθικά μου. Δεν μπορώ. Η αγχώνη τα δέντρα μου εξουθένωσε και τα μάτια μαυρίζουν. Δεν αντέχω. Και τα σταυροδρόμια που ήξερα έγιναν αδιέξοδα. Σκυλοκύτες και νεκρόσιτοι και ρευομανείς κοπροκρατούν το μέλλον. Όπου και να σας βρίσκει το κακό, αδελφοί, όπου και να θολώνει ο νου σας, μνημονεύετε Διονύσιο Σολομό και μνημονεύετε Αλέξανδρο Παπαδιαμάντη. Η λαλιά που δεν ξέρει από ψέμα θα αναπαύσει το πρόσωπο του μαρτυρίου με το λίγο βάμα του γλαυκού στα χείλη. Καλό το νερό και πέτρινο το χέρι του μεσημεριού που κρατεί τον ήλιο μέσα στην ανοιχτή παλάμη του. Όπου και να πατεί το πόδι σας φωνάζω, ανοίξετε αδελφοί μια βρύση, ανοίξετε τη δική σας βρύση, του Μαυρογέννη. Τους τροχούς
Ανομίες εμίαναν τα χέρια μου, πώς να τα ανοίξω. Κουστοδίες γεμίσανε τα μάτια μου, πού να κοιτάξω. Γη των ανθρώπων, τι να πω. Τα φρικτά σηκώνει η γης και η ψυχή τα φρικτότερα. Έβγε πρώτη νεότης μου και αδάμα στο χείλι, που το βότσαλο δίδαξε της τρικυμίας και στις μπόρες μέσα της βρόντης αντιμίλησες. Έβγε πρώτη νεότης μου. Τόσο χώμα στις ρίζες μου έριξες, που και η σκέψη μου χλώησε. Τόσο φως μες στο αίμα, που και η αγάπη μου πήρε το κράτος και το νόημα του ουρανού. Καθαρός είμαι, απ' άκρη σ' άκρη. Και στα χέρια του θανάτου άχρηστο σκεύος. Και στα νύχια των αγρίκων λία κακή. Γη των ανθρώπων, να φοβούμε τι. Πάρετε μου τα σπλάχνα. Τραγούδισα. Πάρετε μου τη θάλασσα με τους άσπρους βοριάδες, το πλατή το παράθυρο γεμάτο λεμονιές, τα πολλά κελαηδίσματα και το κορίτσι το ένα που και μόνο αν άγγιξα η χαρά του μου άρκεσε. Πάρετε μου. Τραγούδισα. Πάρετε μου τα όνειρα. Πώς να διαβάσετε. Πάρετε μου τη σκέψη. Πού να την πείτε. Καθαρός είμαι. Απ' άκρη σ' άκρη. Με το στόμα φυλώντας εχάρικα το παρθένο κορμί. Με το στόμα φυσώντας χρωμάτισα τη δωρά του πελάγους. Τις ιδέες μου όλες εννησιώτισα. Στη συνείδησή μου έσταξα λεμόνι. Της δικαιοσύνης
Τώρα μ' ακολουθούν ανάλαφρα πλάσματα με τους ηριδισμούς του πόλου στα μαλλιά και το πράω στο δέρμα χρυσάφισμα. Και τα δέντρα βαδίζουν στο πλάι μου εναντίον του ανέμου. Μεγάλα μυστήρια βλέπω και παράδοξα. Κρίνει την κρύπτη της Ελένης, τρίαινα με δελφίνι το σημάδι του σταυρού. Πύλη λευκή, το ανώσιο σειρματόπλευμα, όθε με δόξα θα περάσω. Τα λόγια που με πρόδωσαν και τα αραπίσματα, έχοντας γίνει μυρτιές και φοινικόκλαρα. Ειδονή καρπού βλέπω τη στέρηση. Ελαιώνες λοξούς με γαλάζιο ανάμεσα στα δάχτυλα, τους χρόνους της οργής πίσω από τα σίδερα. Τα δάκρυα που με πρόδωσαν και οι ταπεινώσεις, έχοντας γίνει πνοές και ανέσφαιρα πουλιά. Σε χώρα μακρινή και αριτίδωτη, τώρα πορεύομαι. Τώρα μ' ακολουθούν κορίτσια και ανάκια, λογάκια πέτρινα, με τον τροχίσκο του ήλιου στο πλατή μέτωπο. Γενναίες μυρτιάς με αναγνωρίζουν από τότε που έτρεμα στο τέμπλο του νερού. Άγιος, Άγιος, φωνάζοντας. Ο νικήσαντας τον Άδη και τον έρωτα σώσαντας. Αυτός ο πρίγκιπας των Κρίνων είναι. Και από εκείνες πάλι τις πνοές της Κρήτης μια στιγμή ζωγραφιζόμουν για να λάβει ο Κρόκος από τους αιθέρες δίκαιο. Στον ασβέστη τώρα τους αληθινούς μου νόμους κλείνω και εμπιστεύομαι. Μακάρι, λέγω, οι δυνατοί που αποκρυπτογραφούνε το άσπυλο. Γι' αυτόν τα δόντια, η ρόγα που μεθά, στον ηφαιστίον το στήθος και στο κλίμα των Παρθένων. Ιδού, ας ακολουθήσουνε τα βήματά μου. Σε χώρα μακρινή και αριτίδωτη, τώρα πορεύομαι. Τώρα το χέρι του θανάτου αυτό χαρίζει τη ζωή και ύπνος δεν υπάρχει. Χτυπά η καμπάνα του μεσημεριού και αργά στις πέτρες της πυρές χαράζονται τα γράμματα. Νυν και εν και αξιώνεστη. Εν και νυν τα πουλιά και λαϊδούν. Αξιώνεστη το τίμημα. Αξιώνεστη το φως και η πρώτη χαραγμένη στην πέτρα ευχή του ανθρώπου. Η αλική μες στο ζώο που οδηγεί τον ήλιο, το φυτό που κελάιδησε και βγήκε η μέρα. Η στεριά που βουτά και υψώνει αυχένα, ένα λίθινο άλογο που υπέβει ο πόντος. Οι μικρές κιανές φωνές μυριάδες, η μεγάλη λευκή κεφαλή Ποσειδώνος. Αξιώνεστη το χέρι της Γοργόνας που κρατά το τρικάταρτο σαν να το σώζει. Σαν να το κάνει τάμα στους ανέμους, σαν να λέει να τα αφήσει και πάλι όχι. Ο μικρός ερωδιός της εκκλησίας, η 9 το πρωί, σαν περγαμόντο. Ένα βότσαλο άπευθο μέσα στο βάθος, του ουρανού, του γλαυκού, φυτίες και στέγες. Οι σημάντορες άνεμοι που ιερουργούνε, που σηκώνουν το πέλαγος σαν Θεοτόκο,
που φυσούν και ανάβουνε τα πορτοκάλια, που σφυρίζουν στα όρη και έρχονται. Ο Μαΐστρος, ο Λεβάντες, ο Γαρμπής, ο Πουνέντες, ο Γρέγος, ο Σιρόκος, η Τραμουντάνα, η Όστρια. Άξιο είναι το ξύλινο τραπέζι, το κρασί το ξανθό με την κοιλίδα του ήλιου, του νερού τα παιχνίδια στο ταβάνι, στη γωνιά, το φιλόδωρο που εφημερεύει. Οι 16 νομάτοι που τραβούν την τράτα, ο ακάθιστος γλάρος, ο αργοπλεύστης, οι φωνές οι αδέσποτες της ερημίας, ενός ίσιου το πέρασμα μέσα στον τοίχο. Τα νησιά με το Μίνιο και με το Φούμο, τα νησιά με το Σπόνδυλο κάποια νουδία, τα νησιά με τους έρημους ταρσανάδες, τα νησιά με τα πόσιμα γαλάζια ηφαίστεια. Η Σύφνος, η Αμοργός, η Αλόνησος, η Θάσος, η Ιθάκη, η Σαντορίνη, η Κος, η Ίος, η Σίκινος. Άξονα στη το πέτρινο πεζούλι αντικρί του πελάγου συνειρτώναστε, σαν ωραίο οκτώ ή σαν κανάτι, με την ψάθα του ήλιου στο Του κορμού του αρχαίου του δέντρου ήρα, ο δαφνώνος ο απέραντος ο φωτοφάγος, ένα σπίτι σαν άγκυρα κάτω στο βάθος, ένα πέλαγος βράζοντας και δίχως τέλος. Της αντίπερα όχθης των πουλιών ο Βόσπορος, ένα κύτταρο από όπου ο ουρανός εχύθηκε, η γλαυκή ακοή μισή κατά από το πέλαγος, μακροσύσκη ψήθυρη νυμφών και σφένταμων. Αξιώνεστη εορτάζοντας τη μνήμη των Αγίων Κηρύκου και Ιουλίτης, ένα θαύμα να καίει στους ουρανούς τα λόνια, ιερείς και πουλιά να τραγουδούν το χέρε. Αξιώνεστη το κόμμα που ανεβαίνει
ανεβάζει μια νοσμή κεραυνού σαν από τιάφη. Του βουνού πυθμένας, από που θάλουν οι νεκροί ανθοί της αύριο. Ο χωρίς δισταγμούς ένστικτος νόμος, ο σφιγμός ο ταχύς παίκτης του βίου, ο αιμάτινος θρόμβος ο σωσίας του ήλιου και ο κισός ο άρτης των χειμώνων. Τα λουλούδια τα εικόσιτα της νοσταλγίας, τα λουλούδια τα νήπια της βροχής που τρέμουν, του νερού η αόρατη αορτή που πάλι και γι' αυτό ζωντανή κρατάει η γαρδένια. Το κρίνο, το τριαντάφυλλο, το γιασεμί, ο μενεξές, η μασχαλιά, ο Ιάκυνθος, το Ιούλι, το ζαμπάκι, το αστρολούλουδο. Άξιον εστί το σύννεφο στη χλώρη. Ο υπέας που πάει να αναλυφθεί στη δύση. Της χαράς η στιγμή, λίγο πριν κλάψει. Τα κορίτσια η πόα της ουτοπίας, τα κορίτσια οι παραπλανημένες πλειάδες, τα κορίτσια τα αγγεία των μυστηρίων, τα γεμάτα ως πάνω και τα πύθμενα. Το λιγάκι που κάμισο που τρώει ο αέρας, το χνουδάκι το χλώινο πάνω στη μνήμη, του εδίου το μενεξεδένιο αλάτι και το κρύο νερό της Πανσελίνου. Η Έρση, η Μυρτώ, η Μαρίνα, η Ελένη, η Ροξάνη, η Φωτεινή, η Άννα, η Αλεξάνδρα, η Κίνθια. Άξιον εστί το μακρινό τραγούδι. Στα στισμένα φιλιά, σαν πλήθος δέντρα. Τα στιφά στο σκοτάδι και όμως θαύμα. Τα ηλιοβόρα και τα σελινοβάμωνα. Ένας κόμπος ψυχής κι ούτε πια λέξη, σαν παράθυρο άδειο η αρετούσα. Και ο έρωτας έλθονται εξοράνω, πορφυρίαν περθέμενον χλάμιν. Τα νυχτέρια τα τέλειωτα μέσα στα σπλάχνα, το ρολόι το άυπνο που δεν φελάει. Ένα μαύρο κρεβάτι που ολοβλέει στα τραχιά τα παράλια του γαλαξία. Η Αγγέλικα, ο Πολικός, οι τρεις ιεράρχοι, ο Ατρόμητος, η Αλκιόν, η Ναυκρατούσα, το Μαράκι, το έχει ο Θεός, η Ευαγγελίστρια. Άξιον εστί το κύμα που αγριεύει και σηκώνεται 5 οριές απάνω. Τα χυμένα μαλλιά, στο όρνεο που γυρίζει και χτυπιέται στα τζάπια. Η Μαρίνα, καθώς προτού να υπάρξει με του σκύλου το κάφκαλο και τα δαιμόνια. Η Μαρίνα, το κέρας της Ελλήνης. Η Μαρίνα, ο χαλασμός του κόσμου. Της μικρής βροχής, το λυπημένο πρόσωπο. Η παρθένα ελιά, το λόφανη φορίζοντας. Τα καημένα τα σπίτια που το ένα στο άλλο ακουμπούν γλυκά και αποκοιμιούνται. Αξιώνεστη ο πικρός και ο μόνος. Ο από πριν χαμένος εσυνάσε, ποιητής που δουλεύει το μαχαίρι στο ανεξίτηλο τρίτο του χέρι.
ότι αυτός ο θάνατος και αυτός η ζωή, αυτός το απρόβλεπτο και αυτός οι θεσμοί, αυτός η ευθεία του φυτού ή το σώμα τέμνοντας, αυτός η αιστεία του φακού ή το πνεύμα καίγοντας, αυτός η δίψα ή μετά την κρίνη, αυτός ο πόλεμος ο μετά την ειρήνη, αυτός ο θεωρός των κυμάτων οίων, αυτός ο πυγμαλίων πυρός και τεράτων, αυτός η θριαλίδα που από τα χείλη ανάβει, αυτός η αόρατη σύραγγα που υπερκερά τον άδει, αυτός ο λύστης της Ιδονής που δεν σταυρώνεται, αυτός ο όφης που με το στάχι ενώνεται, αυτός το σκότος και αυτός η όμορφη αφροσύνη, αυτός των όμρων του φωτός η ιεροσύνη. Αξιώνεστη το πριν της οπτασίας αχερούσιος άλπισμα και πυρηναιόχρα. Τα εννέα σκαλιά που ανέβει κι ο πλωτίνος, το χάσμα του σεισμού που εκπομίσε να το γεούμενο ποίημα και ηχείο θανάτου, οι δωρήχνες λέξεις και αυτοκτόνες, η γραμμή που χαράζεται μες στη ψυχή σου και το πένθος μηνά του παραδείσου. Το ενδόμηχο φως που ασπρογαλιάζει κατ' εικόνα και ομοίωση του απείρου, τα χωρίς εκμαγείο βουνά που βγάζουν απαράλλαχτες όψεις του αιωνίου. Η Πίνδος, η Ροδόπη, ο Παρνασσός, ο Όλυμπος, ο Τιμβριστός, ο Ταΐγεδος, η Δίφης, ο Άθος, ο Ένος, άξιον εσύ το πέρασμα του λίχνου, το γεμάτο χαλάσματα και μαύρους ίσλους. Η σελίδα που γράφτηκε κάτω από το κόμμα, το τραγούδι που είπε η Λιγερή στον Άδη. μια φωνή που παράπεσε μες στην κοιλάδα, μια ηχό που σαν βάλσαμο την ήπια ημέρα, οι εράσμιες κόρες με το πέτρινο χέρι, ο λαιμός της Ελένης ως αναγαλία, τα στερόεντα δέντρα με την ευδοκία, οι αρχαίες οι λεύκες, οι ηχθειοφόρες, η παλιά δοξασία ότι πάντα υπάρχει το πολύ σήμα και όμως αόρατο. Η ελιά, η ροδιά, η ροδακινιά, το πεύκο, η λεύκα, ο πλάτανος, ο δρύς, η οξιά, το κυπαρίσι. Άξιον εστί το ανέγγιο δάκρυ, ανατείνοντας αργά στα ωραία μάτια των παιδιών που κρατούνται χέρι-χέρι, των παιδιών που κοιτάζονται και δεν μιλούνται. Το νερό το τράβλισμα πάνω στα βράχια, ένας φάρος που εκτόνωσε νεόνων θλίψη, το αντίο στα τσίνορα που λίγο λάμπει και μετά ο για πάντοτε θολός κόσμος. Ο στυφός μες στα δόντια επίορκος δυόσμος, δύο χείλη που αδύνατο να στέρξουν και όμως. Των φωνιάδων η άλλη πλευρά η αθέατη, το μικρό γιατί που έμεινε αναπάντητο. Αξιώνεστη το χέρι που επιστρέφει, από φόνο φρικτών και τώρα ξέρει, ποιος αλήθεια ο κόσμος που υπερέχει, ποιο τον ειν και ποιο το εέν του κόσμου.
το περίβλημα της γης και η εξουσία. Η βρώση της ψυχής και η υπερτουσία. Νυν της σελήνης το μελάχρωμα το ανίατο. Το χρυσοκύανο του γαλαξίας ελάχισμα. Νυν των λαών το αμάλγαμα και ο μαύρος αριθμός. Της δίκης το άγαλμα και ο μέγας οφθαλμός. Νυν η ταπείνωση των θεών. Νυν η σποδός του ανθρώπου. Νυν το μηδέν. Και ο κόσμος ο μικρός ο μέγας. Είναι από τον ήλιο του Ελιάδωνα. Είναι τραγούδια για την πατρίδα μας, ομόφυλη και παράξενη πατρίδα. Και αυτό το κάνουμε σαν χρέος σε ένα νέο δημιουργό, ένα δημιουργό της καινούργιας γενιάς, που έφυγε σύντομα από κοντά μας. Και η γυναίκα ήταν φίλος μου και συμφωνίζω στον ίδιο.